Γεια σας τρελοί μου γκέιμεράδες, ή όπως θέλετε να σας λένε. CrossedVox εδώ και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς μου με το Vainglory. Όπως βλέπετε από την εικόνα και μόνο, την αρχική, έχει γίνει update. Ναι, επιτέλους το update έφτασε. Όχι πολλά πράγματα. Θα παίξουμε ranked πάλι σήμερα. Θα παίξουμε τάκα σήμερα. Θα σας πω και μερικά πράγματα για το νέο update. Το πρώτο βασικό είναι αυτό που έγινε στο guild και ξεκινάει το season, όπως θα δείτε εδώ πέρα. Και στην ουσία αυτό το season τι είναι τώρα? Τα μέλη της clan σου, αυτή τη στιγμή είμαι αρχηγός εγώ σε αυτήν την clan, την Wing of Hope, προσπαθεί να μαζέψει παίζοντας μαζί, δηλαδή σε συνεργασία, διάφορους πόντους, όπως βλέπετε εδώ έχουν μαζέψει μερικοί, για και στο τέλος της σεζόν, δηλαδή από τον Οκτώβριο μέχρι τον Ιανουάριο του 2013, υπάρχουν διάφορα level και αντίστοιχος διάφορα δώρα. Ωραία, βρήκαμε ματσάκι. Ελπίζω ότι θα την βρήκαμε, άμα ο άλλος δεν δεχτεί την κάτσαμε, τη φάγαμε πάλι. Έλα γόρι μου, μπράβο. Λοιπόν, τάκα. Λοιπόν, θα σας πω ένα μυστικό για τον τάκα, το οποίο πολλοί δεν το εφαρμόζουν και είναι κρίμα, γιατί βοηθάει απίστευτα. Ωραία, πάμε κατευθείαν στο παιχνίδι και θα σας δείξω τι εννοώ με τον τάκα και το πόσο χρήσιμος μπορεί να γίνει. Wow, ωραίο skin αυτό το πρώτο. Γενικώς τώρα πια που παίζω rank, οι περισσότεροι έχουν skin και μου τις πάει που εγώ δεν έχω. Ωραία, λοιπόν, το βασικό. Α, ναι, ωραία, λες εδώ θα πάω να ξεκινήσω με αυτό. Όχι, ξεκινάς με αυτό και φεύγεις στο άδοξο μέλλον. Αν ο τύπος ξέρει να παίζει, που νομίζω ότι ξέρει να παίζει, θα είναι πολύ καλή ως βοηθός για το jungle. Σήμερα βρω και jungle. Ναι, ξέρει να παίζει. Κάτι το οποίο άκουσα, τα παράπονά σας για το κόλλημα, παιδιά, αλήθεια προσπαθώ εδώ και λίγο καιρό να βρω ένα αξιόλογο τρόπο εγγραφής. Χρησιμοποιώ το Mobigen, δεν είναι και το πιο αξιόλογο, είναι free στο Play Store. Εντάξει, έχω ένα καλούτσικο κινητό, το S3 νέο, το Galaxy, και από εκεί ηχογραφώ. Μπράβο αγόρι μου, πάμε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, συνεχίζω και όπως βλέπετε συνεχίζω να βγάζω. Δεν πειράζει. Πάρε να το φάμε εδώ πέρα. Δεν τον φάγαμε. Κοίτα όμως ποια θα φάμε. Παπα, πάει ο τύπος. Έτσι παίζεις. Οπ, με στάνα αλλά τον προλαβαίνω. Αλλιώς σχέση. Το θέμα μας είναι να φύγουμε όσο περισσότερο feed μάγκες, όσο περισσότερο τα ιστούμε από αυτά τα μέρη, τόσο πιο εύκολα θα καταφέρουμε να κάνουμε. Ναι, αυτό σημαίνει ότι πάρα πολύ καλά παίζει ο τύπος. Γενικώς τρέχουν πολλά. Δεν μπορώ να βοηθήσω εδώ γιατί δεν έχω καθόλου μάνα. Άρε μάνα, τι μου κάνεις μανούλα? Δεν μπορώ να βοηθήσω, το βλέπετε. Αυτή τη στιγμή πάσχω και δεν θέλω να πεθάνω, δεν χρειάζεται να πεθάνω, οπότε θα πάω πίσω για να βγάλω αυτό. Δεν μπορώ boots, δεν πειράζει, για να δούμε τι στο διάλογο σημαίνει. Πάει ο ένας, έτοιμος. Εντάξει, τρώμε και μια-δυο το. Εντάξει, για να σας δούμε αν μπορώ να κάνουμε κάτι εδώ. Δεν πεθάνεις, είναι ωραίο. Εντάξει, δεν πεθαίνουμε, δεν υπάρχει περίπτωση.
άλλο το παιδάκι. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε, έρχεται και άλλοι. Πάμε πίσω, μάγκες. Πάρα πολύ καλά για αυτούς. Το πρόλαβα. Μάγκες και μάγκες. Εντάξει, πάμε πολύ καλά αρχικά. Δεν μπορώ να πω. Έχουμε καλό partner στο jungle. Βλέπετε, δεν μου το τρώει, δεν μου απίστευτο. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό, είναι η πρώτη φορά που παίζω έτσι. Τρώμε και εδώ τώρα. Πολύ ωραία. Έλα. Εντάξει, αυτό ένα. Εντάξει, εδώ είμαι κολοφαρδέξ. Να το, τώρα που βγάλα multi νόμιζα το game τελείωσε. Πάμε λίγο πάνω να βοηθήσουμε. Κάποια έκανε το λάθος και κάπως έτσι τρως και φεύγεις. Καταλάβατε. Μπράβο μάγκες μου. Κάπως έτσι που λέτε. Τι μπαίνω μέσα στο tower, ρε. Τέλος πάντων, να σας μιλήσω λίγο για το update το καινούργιο. Δεν έχουν γίνει τρομερά πράγματα. Απλώς στην αρχή που ξεκινάς το game σου κρατάει χρόνο και δεν σας αφήνει να ξεκινήσεις κατευθείαν. Λοιπόν, αυτό για τα updates. Τον έφαγα, αλλά πάλι δεν θα να βλέπετε τι πατάω. Είναι που σας δυσκολεύει να βλέπετε, ρε παιδί, τι χτυπάω. Τώρα θα είναι τις τρελίες, Ωραία η κορίτσια μου, μπράβο. Με έπιασε. Απίστευτο το πως με έπιασε. Η καλύστητα δεν βοηθάει και πολύ. Δυστυχώς δεν είναι τόσο καλή. Θα τη φάει. Αποτυχία. Πραγματικά αποτυχία, δυστυχώς. Ενώ τους έχουμε, δεν βλέπω ότι να πηγαίνουμε τόσο καλά, γιατί κάνει ατρέλα, δε. Πραγματικά τώρα, γιατί με κάνει να σου πετύχω. Τον έφαγα και εδώ. Τον έφαγε, μπράβο ρε τρελέ. Τι έκανε? Παναγία μου. Τι ult ήταν αυτή η αποτυχία, ρε. Οχ. Πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι κάπου εδώ θα πεθάνω. Πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι πρέπει να πάω πίσω αυτή τη στιγμή.
Όχι, δεν χρειάζεται να πάω πίσω. Στις τύχες του, θα πάω πίσω. Όχι, δεν πρόλαβα να τη βοηθήσω. Νομίζω την προλαβαίνω. Μπα, την ξέσκησα. Πού είναι όμως? Μπα, δεν έχει και τόση επιτυχία, όχι. Και άμα συνεχίσεις να έχεις θα πεθάνεις. Ωραία. Αν και δεν γούσταρα να το πάρω αυτό στο kill, αλλά εντάξει, ομαδικό πνεύμα. Έχουμε και ένα λικάκι εδώ πέρα το οποίο έχω καιρό να δω. Λες να βγει για το μάτς, να γελάω. Κάπως έτσι έχω χάσει τόσα μάτς και τόσα μάτς. Μπράβο κορίτσια μου. Κάτσε. Έχω μείνει ακόμη ούλτη. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Οπ, και κάποιος παραδόθηκε. Δεν το περίμενα. Αυτό ήθελα να δείτε από αυτόν τον Τάκα. Αυτό εδώ το build. Δεν πρόλαβα να κάνω πολλά kill, η αλήθεια είναι. Κατά τα άλλα το build του Ability Power εξυπηρετεί πάρα πολύ τον Τάκα, γιατί χρησιμοποιεί πάρα πολύ τις δυνάμεις του και πιστεύω ότι θα βοηθήσει να τον... Και ανέβηκα πάλι gold, yes! Και νομίζω θα βοηθήσει να χτυπάει πάρα πολύ. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ήμουν πιο σοβαρός σε αυτό το βίντεο γιατί απλούστατα ήθελα έτσι να σας πω δύο πράγματα για το update και όλα αυτά. Αυτό έγινε με το team, οπότε όποιος ενδιαφέρεται να μπει στην clan μου και στο guild μου και να παίζουμε μαζί, να μαζέψουμε πόντους για το γαμότο, να μου στείλει μήνυμα στο Vainglory με το όνομα αρπάκιο είμαι, να με στείλει. Δεν είμαι από τη Θεσσαλονίκη, όχι, είμαι από την Αθήνα. Αυτά, ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Μέχρι τότε θα τα πούμε. Τι ήταν αυτό μέχρι τότε θα τα πούμε? Πώς ακούστηκε έτσι?